Η ελληνοβουλγαρική ένοπλη σύγκρουση κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου, γνωστή και ως μάχη του Κιλκής Λαχανά, άνοιξε το δρόμο για την απελευθέρωση της Ανατολικής Μακεδονίας και σηματοδότησε την κατάρρευση των βουλγαρικών φιλοδοξιών για την κατάκτηση της Θεσσαλονίκης. Κατά τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο, οι Βούλγαροι κατάλαβαν το Κιλκής στις 26 Οκτωβρίου του 1912, την ημέρα που ο ελληνικός στρατός έμπαινε νικηφόρα στη Θεσσαλονίκη. Σκόπευαν να το χρησιμοποιήσουν ως ορμητήριο των επιχειρήσεών τους στη Μακεδονία προκειμένου να καταλάβουν Θεσσαλονίκη. Το Κιλκής κατά την περίοδο του Μακεδονικού Αγώνα ήταν άντροκο μυτατζήρων, ενώ στην πόλη είχαν απομείνει σχεδόν 30 ελληνικές οικογένειες. Σύμφωνα με το sansimera.gr, το ελληνικό επιτελείο, μετά τον αρχικό ευνηδιασμό της 16ης Ιουνίου, αποφάσισε να επικεντρώσει την κύρια επιθετική του ενέργεια στη γραμμή Καλινόβου-Κιλκής-Λαχανά. Αν κατόρθωνε να εκπορθήσει τη βουλγαρική αμυντική γραμμή, ο δρόμος προς την κοιλάδα του Στριμώνα και τη Σέρεση ήταν ανοιχτός. Οι μάχες από την πρώτη στιγμή ήταν πεισματώδεις και πολλές φορές εκ του συστάδιν, σώμα με σώμα και εφόπλου λόγχοι. Οι ελληνικές απώλειες υπήρξαν μεγάλες. Λόγω του λοφόρου και γυμνού εδάφους της περιοχής, οι Έλληνες στρατιώτες ήταν διαρκώς εκτεθειμένοι σε εχθρικά πυρά. Μετά από σφοδρές κατά κύματα επιθέσεις, ο ελληνικός στρατός το βράδυ της 6ης Ιουνίου βρέθηκε σε απόσταση ολίγων εκατοντάρων μέτρων από τις πρώτες οχυρωματικές θέσεις των υπερασπιστών του Κιλκής. Οι Βούλγαροι είχαν δημιουργήσει ένα εκτεθειμένο δίκτυο ρηγμάτων, τα οποία ήταν ενισχυμένα με πρόχειρα αλλά καλοφτιαγμένα πολυβολία. Ήταν βέβαιο ότι μία κατά μέτωπο επίθεση θα στήγιζε στους επιτιθέμενους σημαντικές απώλειες και θα τους καθήλωνε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό το επιτελείο διέρεξε τη Δευτέρα Μεραρχία να εκτελέσει πλευρικό νυχτερινό ευνηδιασμό που ήταν απολύτως επιτυχημένος. Μόλις ξημέρωσε 21η Ιουνίου, επιτέθηκαν και οι υπόλοιπες τρεις μεραρχίες του κεντρικού τομέα. Στις 11 το πρωί, οι Βούλγαροι άρχισαν να υποχωρούν σε όλο το μήκος του μετόπου με κατεύθυνση την Τοϊράνη και τον Στριμώνα. Ο αρχιστράτηγος Κωνσταντίνος διέταξε την 4η και 5η μεραρχία να τους καταδιώξουν. Το ισοπεδωμένο Κιλκής ήταν υπό ελληνικό έλεγχο. Αμέσως σχεδόν ξέσπασε οξύ αντιπαράθεση μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας για τις εκτεθειμένες καταστροφές που προκλήθηκαν στο Κιλκής. Η βουλγαρική πλευρά κατηγόρησε τον ελληνικό στρατό ότι πυρπόλησε την πόλη, ενώ το ελληνικό στρατηγείο υποστήριξε ότι την πόλη πυρπόλησαν οι υποχωρούσες βουλγαρικές μονάδες. Η αντίσταση των Βουλγάρων συνεχιζόταν στα υψώματα του Καλίνοβου μέχρι το απόγευμα της 21ης Ιουνίου, οπότε υποχώρησαν μετά τη διάσπαση του μετόπου στο Κιλκής. Η ελληνική νίκη ήταν σπουδαία από κάθε άποψη, αλλά το κόστος αίμα βαρύ. Οι νεκροί και οι τραυματίες ανήλθαν σε 8.828 άνδρες. Ιδιαίτερα υψηλές ήταν και οι απώλειες σε αξιωματικούς, καθώς οι γούνα των μονάδων τους για να εμψυχώσουν τους άνδρες τους, πολλοί από τους οποίους ήταν νεοσύλλεκτοι.